Φαίνεται ότι οδεύουμε όντως προς το τέλος. Ολοκληρώνεται σιγά σιγά η όλη διαδικασία, η οποία έχει εξελιχθεί όπως έχει εξελιχθεί εδώ και μερικές εβδομάδες. Είναι μια διαδικασία που όντως, παρόλο το ταρακούνημα, θα έλεγα, που προκάλεσε στην Εκκλησία της Κύπρου, βρέθηκαν οι θεραπευτικές μέθοδοι και κάποια στιγμή φτάνουμε και στη θεραπεία όλου αυτού του σκανδάλου. Μαζεύτηκε πλήθος καταθέσεων, πλήθος μαρτυριών. Προσήλθε πάρα πολλοί, αρκετοί δηλαδή, οι οποίοι άμεσα ή έμμεσα εμπλέκονταν στην όλη διαδικασία εκεί του σκανδάλου εκεί στην Ιερά Μονή του Οσίου Αβακού. Τα επίμαχα πρόσωπα τα οποία είχαν κατηγορηθεί από την αρχή, οι δύο αρχιμαντρίτες, όπως είχαμε δει χθες, προσήλθαν με πολύ ωραίες καταθέσεις εκεί στην Ιερά Αρχιεπισκοπή ενώπιον της Ανακριτικής Επιτροπής. Και σήμερα αναμένονται και οι άλλοι τρεις, έτσι ώστε να κλείσει και το κομμάτι αυτό και σιγά σιγά να ολοκληρωθεί και το πόρισμα, το οποίο θα πρέπει να κατατεθεί και στο Συνοδικό Δικαστήριο για να λάβει και αυτό την τελική του απόφαση. Έδωσαν μία λίστα, ο Αρχιμανδρίτης Νεκτάριος έδωσε μία λίστα με 20 ονόματα πρόσωπα ουσιαστικά μάρτυρες υπεράσπισης. Αυτοί τώρα θα κληθούν ή θα αξιοποιηθεί από την Ανακριτική Επιτροπή? Έχει υποχρέωση να το κάνει η Ανακριτική Επιτροπή ή είναι επιθυμεί και αν πιστεύει ότι θα δώσει κάτι εξτρά στην όλη εργασία που κάνει? Εάν η Ανακριτική Επιτροπή δει ότι χρειάζεται να κάνει περαιτέρω διερεύνηση σε σχέση με αυτή τη μαρτυρία που έδωσε χθες ο Αρχιμανδρίτης Πατήρ Νεκτάριος, τότε θα το πράξει. Εάν κρίνει ότι το μαρτυρικό υλικό αυτό είναι αρκετό που έδωσε ο Πατήρ Νεκτάριος, τότε θα κρίνει η ίδια κατά το δοκούν. Δεν σημαίνει ότι όποιος καταθέσει κάποια πρόσωπα, αντιλαμβάνεστε ότι θα κρίνει η ίδια η Επιτροπή. Ναι, η Επιτροπή θα το κρίνει αυτό. Κατά πόσον είναι αξιόπιστα πρόσωπα τα οποία αυτά επικαλείται ο Πατήρ Νεκτάριος ή όχι. Αν χρειάζεται περαιτέρω διερεύνηση κάποια θέματα, αυτό νομίζω ότι θα αποφασίσει κατά το δοκούν η Ανακριτική Επιτροπή. Μάλιστα. Αναμένοντας και το τι θα γίνει στην άλλη Ανακριτική Επιτροπή, στην Ανακριτική Επιτροπή στους ανακριτές της αστυνομίας, κύριε Αντωνιάδη, γιατί εκεί θα πρέπει να ληφθούν αρκετές απαντήσεις σε ό,τι έχει να κάνει με τα πολλά χρήματα που βρέθηκαν και αν είναι 1, 2, 3 τελικά τα χρηματοκιβώτια και το τι και πώς. Υπάρχουν και εκεί αρκετά θέματα ανοιχτά ακόμα. Μέχρι λοιπόν και τη σημερινή μέρα θα σας ευχαριστήσω και θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας όταν θα έχουμε και κάτι να ενημερώσουμε τον κόσμο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλή σας μέρα. Καλημέρα.